Ληστεία στην Ερμού. Παρακολουθείτε το κανάλι Γιάννης Αποστολής Δημοσιογράφος. Πριν λίγες ώρες πραγματοποιήθηκε ληστεία στο πιο κεντρικό πεζόδρομο της Αθήνας. Πρόκειται για την οδό Ερμού και συγκεκριμένα στο κατάστημα της επιχειρήσεως Ματσούκα, που δραστηριοποιείται πουλώντας ξηρούς καρπούς και καφέ. Οι δράστες το 4 και 20 τα μεσάνυχτα εισέβαλαν στον χώρο, αφού παραβίασαν πρώτα τα ρολά και σε λίγα λεπτά πραγματοποίησαν την κλοπή. Το μέγεθος της ζημιάς ανέρχεται στα 10.000 ευρώ, από ό,τι μας δήλωσαν άνθρωποι του καταστήματος. Να αναφέρουμε ότι την προηγούμενη εβδομάδα στο ίδιο σημείο στον πεζόδρομο, ακριβώς κοντά στο κατάστημα Ματσούκας, ένας Ιρανός χτύπησε με μαχαίρι την άτυχη κοπέλα που βρίσκεται ακόμα στο νοσοκομείο της Αθήνας. Είμαστε εδώ στο χώρο και συνομιλούμε για περισσότερες ειδήσεις για τη ληστεία στην οδό Ερμού. Υπάρχει και σχετικό βίντεο που θα παρακολουθήσετε κατά αποκλειστικότητα. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι μου, Γιάννης Αποστολίδης. Ευχαριστώ.